Ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ και όχι μόνο για απόψε, αλλά πάρα πολλούς από εσάς ετούτες τις 2 μέρες που μπόρεσα να είμαι στην περιοχή εδώ της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, να επισκεφθώ τον νομό Ροδόπη, τον νομό Εύρου, να περάσω από την Ιστονίδα. Είδα πάρα πολλούς από εσάς και μίλησα μαζί σας με έναν προς έναν να συζητήσουμε τα θέματα του περιβάλλοντος, της πράσινης ανάπτυξης, αλλά και ευρύτερα πολιτικά θέματα. Και πραγματικά αισθάνομαι ότι με τιμήσατε και με τη ζεστασιά και με την παρουσία και με τις ιδέες και όλα αυτά που μοιραστήκατε μαζί μου. Από το βάθος της καρδιάς μου πραγματικά θέλω να σας πω ότι είμαι περήφανος που ήρθα και με δέχτηκε ο κόσμος εδώ της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, στην Ροδόπη, στον Εύρο, με τόσο πολύ ζεστασιά και θέλω να σας ευχαριστήσω γι' αυτό. Αλλά επίσης θέλω να ευχαριστήσω και αυτούς που δούλεψαν πολύ για να διοργανώσουν αυτή την επίσκεψη. Ο Παύλος ο Δαμιανίδης και ο Κώστας ο Κουβαρδάς από την Ομαρχιακή Επιτροπή Ροδόπης, οι οποίοι βέβαια είχαν και το στένος να αποδεχτούν πριν από λίγο ότι με υπέβαλαν σε ένα τεστ κοπόσεως. Φαίνεται ότι εδώ υπάρχει μια συμπαιγνία με τον Πασόκ για να δουν κατά πόσο αντέχω. Λοιπόν, τους ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη αυτή την προσπάθεια, όπως επίσης και το Θανάση Τωράσιο από την Ομαρχιακή Επιτροπή Εύρου και όλους τους συντρόφους από την Ομαρχιακή Επιτροπή, τους ανθρώπους από την Περιφερειακή Επιτροπή, τους συντρόφους από τη Δράμα που ήρθαν από τη Δράμα για να με ακούσουν και βέβαια τους συναδέλφους μου, τον Γιώργο τον Πεταλωτή, τον Αμέτ τον Χατζιοσμάν, που με τιμούν και απόψε με την παρουσία τους εδώ. Για μένα το να πηγαίνω ως πολιτικός εκπρόσωπος σε όλα τα μέρη της Ελλάδας, κάτι που προσπαθώ να κάνω όσο περισσότερο γίνεται, δεν είναι ούτε αγκαρία ούτε προσπάθεια. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να μπορέσω να καταλάβω ποια είναι πραγματικά τα προβλήματα, ποιες είναι οι συνθήκες σε κάθε περιοχή, γιατί η πολιτική από το γραφείο και η πολιτική με το τηλεκοντρόλ δεν γίνεται. Αυτά είναι πράγματα που είναι μακριά από εμάς το Πασόκ, αυτά είναι πράγματα που δεν χρειαζόμαστε και που αν δεν καταλάβουμε ποια είναι πραγματικά τα προβλήματα θα είναι αδύνατο να εφαρμόσουμε το όραμά μας για ένα καινούριο αύριο και με την πράσινη ανάπτυξη αλλά και με ένα νέο πολιτικό ύφος και πολιτικό ήθος στην Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν χρειάζεται να σας το πω εγώ, έχετε δει όλοι και ξέρετε και το βιώνουμε όλοι στο πετσί μας και πολύ περισσότερο οι καθημερινοί άνθρωποι που παλεύουν για ένα εισόδημα για να τα βγάλουν πέρα. Όλοι ξέρουμε ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση την οποία την έχει βάλει η κυβέρνηση του κ. Καραμανλή, την έχει βάλει η αδράνεια της κυβέρνησης, την έχει βάλει η πελατειακή πολιτική και η πολιτική των ρουσφετιών και η πολιτική των δικών της ανθρώπων, τους οποίους προσπαθεί με κάθε τρόπο εδώ και 5 χρόνια να εξυπηρετήσει. Δεν χρειάζεται να πάει κανείς μακριά. Αν φτάσει εδώ στους κόμβους της Εγνατίας και δει τους αγρότες, δει τους ανθρώπους που σήμερα το πρωί επισκεφθήκαμε, θα δει ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι αγωνιούν και για το σήμερα και για το αύριο που έρχεται. Αγωνιούν γιατί δεν μπορούν να τα φέρουν πέρα, γιατί δεν μπορούν να διαθέσουν τα προϊόντα τους, γιατί δεν μπορούν να καλύψουν το κόστος της παραγωγής τους και περιμένουν από μια υπεύθυνη κυβέρνηση να τους ακούσει και να τους δώσει απαντήσεις. Οι άνθρωποι αυτοί παίρνουν σαν απάντηση από την κυβέρνηση, από τον κύριο Καραμανλή και από τον νέο του υπουργό, τον κύριο Χατζηγάκη, εμβαλωματικές λύσεις, παίρνουν μπιχλιπίδια και ασπιρίνες που δεν τους δίνουν καμία απολύτως απάντηση και γι' αυτό δικαίως επιμένουν στον αγώνα τους και εμείς είμαστε μαζί τους. Οι άνθρωποι αυτοί βλέπουν μια κυβέρνηση μπροστά τους που λέει ότι μετά από 5 χρόνια πεπραγμένων και 5 χρόνια απαξίωσης της Ελλάδας και της καθημερινότητας του πολίτη, έχει το θράσος αυτή η κυβέρνηση να τους πει ότι τώρα είμαστε καινούργια κυβέρνηση γιατί κάναμε ένα σχηματισμό και θέλουμε να μας δώσετε πίστοση χρόνου. Λυπούμαστε κύριε Καραμανλή, αλλά πίστοση χρόνου δεν υπάρχει. Ο χρόνος σας έχει τελειώσει, μετράει πλέον ανάποδα και τώρα πια είναι καιρός να αλλάξει αυτή η κυβέρνηση της καταστροφής και να έρθει μια νέα κυβέρνηση με καινούριο όραμα, η κυβέρνηση του Πασόκ που ξέρει πού θέλει να πάει τη χώρα. Τα ίδια πράγματα που λέω για τη γεωργία ισχύουν και για την οικονομία, ισχύουν και για την παιδεία. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που αναγκάστηκε να υποστεί τον εξευτελισμό, θα έλεγα, του να υποβιβαστεί η πιστοληπτική της ικανότητα. Ο κύριος Λογοσκούφης, πριν αναδομηθεί, μας έλεγε ότι το πρόβλημα οφείλεται στη διεθνή οικονομική κρίση. Μόνο που αυτό που δεν μπόρεσε ούτε ο ίδιος ούτε ο Πρωθυπουργός του να μας απαντήσουν είναι γιατί όλες οι υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης που είναι μέσα στην οικονομική κρίση δεν χρειάστηκε να περάσουν μέσα από την περιπέτεια του υποβιβασμού της πιστοληπτικής ικανότητας της χώρας. Η Ελλάδα αναγκάστηκε. Και αυτό είναι αποτέλεσμα της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας, είναι αποτέλεσμα των εμπνεύσεων της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας για απογραφές, είναι αποτέλεσμα των εμπνεύσεων για μια οικονομική πολιτική που ουσιαστικά δεν άφησε τη χώρα να αναπτυχθεί, που περιόρισε το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Οι Έλληνες είναι απογοητευμένοι, είναι πολύ στεναχωρημένοι, είναι άνθρωποι που δεν ξέρουν πού πηγαίνει η χώρα μπροστά στο αύριό τους. Μία δημοσκόπηση του Ευρωβαρόμετρου την περασμένη εβδομάδα έδειξε ότι οι Έλληνες πολίτες είναι οι πλέον απογοητευμένοι μέσα στην Ευρώπη. Ξέρετε, αυτό
Για μένα είναι θλιβερό, γιατί θεωρώ και το πιστεύω από τα χρόνια που ήμουν παιδάκι, ότι έχουμε τη τύχη να ζούμε σε μία από τις ωραιότερες χώρες του κόσμου. Ωραιότερες και γιατί έχει το φυσικό περιβάλλον που έχει, αλλά γιατί και έχει τους ανθρώπους που έχει. Γιατί είμαστε μια χώρα που εγώ έμαθα τουλάχιστον γυρίζοντας όλη τη χώρα και επειδή η δουλειά μου για το περιβάλλον με πήγαινε εκεί, αλλά και επειδή αγαπάω την Ελλάδα, ότι οι Έλληνες είναι άνθρωποι που σε καλωσορίζουν με το χαμόγελο, που σου ανοίγουν την αγκαλιά τους, που σου ανοίγουν το σπίτι τους. Και το να είναι αυτοί οι αισιόδοξοι και φιλόξενοι άνθρωποι οι πλέον απογοητευμένοι στην Ευρώπη, χρειάζεται πραγματικά μια κυβέρνηση Καραμανλή να το πετύχει. Δεν είναι και πολύ εύκολο να απογοητεύσει ένα τέτοιο λαό που επιμένει, που περνάει στα δύσκολα και που έχει όρεξη να γυρίσει σελίδα. Η αφορμή για την επίσκεψή μου εδώ, όταν συζητήσαμε με τον Παύλο τον Δαμιανίδη και τον Κώστο Κουβαρδά στην αρχή στην Αθήνα με την αφορμή μιας επίσκεψής τους να έρθω, ήταν η υπόθεση του πάρκου της Βιστονίδας, του πάρκου Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, το οποίο ήρθε στην επικαιρότητα με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Ήρθε στην επικαιρότητα με ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα που έχει δει η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Ήρθε στην επικαιρότητα με όλη την υπόθεση του σκανδάλου του βατοπεδίου και το οποίο μας οδήγησε στο να δούμε σκηνές και καταστάσεις που δεν έχουμε γνωρίσει. Σας καταθέτω σαν βουλευτής, που δεν έχω μεγάλη κοινοβουλευτική πορεία, έχω περάσει 1,5 χρόνο στο Κοινοβούλιο, ότι η εμπειρία που έζησα και τις δύο φορές που το ΠΑΣΟΚ έκανε την πρόταση για την προανακριτική επιτροπή και βρεθήκαμε μέσα στην αίθουσα του Κοινοβουλίου όλα τα υπόλοιπα κόμματα να απουσίαζε η κυβερνητική πλειοψηφία, είναι μια εμπειρία που σου αφήνει μια πολύ πικρή γεύση. Μια εμπειρία που λέει ότι η κυβέρνηση που σήμερα έχει η Ελλάδα είναι μια κυβέρνηση που αποφεύγει να σταθεί απέναντι στις ευθύνες της. Ο πολίτης δεν μπορεί να αισθανθεί σίγουρος σε αυτές τις συνθήκες. Δεν μπορεί να αισθανθεί ότι μπορεί να υπάρχει αισιοδοξία για να κάνει κάτι. Αισθάνεται ότι η χώρα είναι ακυβέρνητη και ότι το μέλλον της εξαρτάται μάλλον από κελέσματα της τύχης παρά από μια κατεύθυνση που δίνει μια κυβέρνηση. Εμείς γι' αυτό έχουμε πει ότι φτάνει πια. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε με αυτή την κυβέρνηση και πρέπει να υπάρξει μια άμεση αλλαγή. Έλεγα λοιπόν ότι η αφορμή για να κάνω αυτή την επίσκεψη ήταν η Βιστονίδα και έρχομαι τώρα στο θέμα της ομιλίας μου που θα προσπαθήσω να είναι σχετικά σύντομη γιατί ξέρω ότι όλοι έχετε πράγματα απόψε να κάνετε, που είναι το περιβάλλον και η πράσινη ανάπτυξη. Είπα λοιπόν να έρθω εδώ για να μιλήσουμε και για τη Βιστονίδα, γιατί πέρασε λίγο στα ψηλά σε σχέση με το σκάνδαλο του βατοπεδίου, το ότι προσπάθησε η κυβέρνηση να σερβίρει την προστασία της Βιστονίδας με μια νέα κοινή υπουργική απόφαση σαν δικό της επίτευγμα. Είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς αναλυθές. Το ΠΑΣΟΚ στις κυβερνήσεις που είχε θεσμοθετήσει την προστασία του Εθνικού Πάρκου της Βιστονίδας, Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, είχε φτιάξει το φορέα διαχείρισης και είχε οργανώσει και την ένταξη και είχε κάνει την ένταξη της περιοχής στο δίκτυο Natura. Όχι μόνο αυτό, αλλά η καινούργια κοινή υπουργική απόφαση έχει και μια σειρά από άλλες ρυθμίσεις οι οποίες ουσιαστικά περιορίζουν την προστασία και το βασικότερο είναι ότι αντί να μπορέσει να αναδείξει τη σημασία αυτής της περιοχής σαν πόλο ανάπτυξης για τον τόπο, σαν πόλο ανάπτυξης σαν ένα ξεχωριστό στολίδι που έχει η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, που μπορεί να φέρει πάρα πολλούς επισκέπτες που ενδιαφέρονται να δουν αυτό το μοναδικό τόπο που υπάρχει στην Ελλάδα, ουσιαστικά έχει βοηθήσει να περιοριστεί και η λειτουργία του φορέα διαχείρισης της περιοχής, που είναι ο μόνος που μπορεί να λύσει πραγματικά τα προβλήματα σε συνεργασία με τους πολίτες, σε συνεργασία με τους φορείς που δραστηριοποιούνται στην περιοχή. Δεν είναι μόνο το θέμα της Βιστονίδας όμως, και θα προσπαθήσω να τα περάσω λίγο γρήγορα. Είναι πολλά θέματα που είχα την τύχη να συζητήσω με όλους εσάς αυτές τις μέρες που ήμουν εδώ. Είναι το ζήτημα που έχει τεθεί και έχει αναστατώσει την κοινωνία στην ευρύτερη περιοχή και στους νομούς και της Ροδόπης και του Εύρου, που είναι το ζήτημα του χρυσού. Ξέρουμε ότι υπάρχει μια συζήτηση που χρονίζει για το αν θα πρέπει ή δεν πρέπει να γίνουν μεταλλεία χρυσού σε αυτή την περιοχή. Η θέση του ΠΑΣΟΚ είναι ξεκάθαρη και έχει εκφραστεί και από τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον Γιώργο Παπανδρέου, έχει εκφραστεί και από μένα και μάλιστα σε αυτό σημειώσαμε και μια μεγάλη νίκη. Η θέση μας είναι ότι δεν χωράει στο αναπτυξιακό μοντέλο αυτής της περιοχής η ιδέα της υλοποίησης των μεταλλείων χρυσού. Και δεν χωράει γιατί έχει κάποιους κινδύνους που σε περίπτωση που υπάρξει ατύχημα θα απαξιωθούν όλα τα υπόλοιπα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής. Μέσα από την παρέμβαση των βουλευτών μας και του ίδιου του Προέδρου στη συζήτηση για το εθνικό χωροταξικό πλαίσιο, καταφέραμε να αφαιρεθεί η διάταξη που αναφέρεται στην χωροθέτηση μεταλλείων χρυσού σε αυτή την περιοχή και θεωρώ ότι είναι μια επιτυχία η οποία είναι σημαντική. Πρέπει να είναι γνωστή στους πολίτες της Ροδόπης, του Εύρου, όλων των περιοχών εδώ της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, γιατί για μας υπάρχει ένα διαφορετικό όραμα για την ανάπτυξη, το οποίο δεν είναι συμβατό με οποιαδήποτε δραστηριότητα μπορεί να βάλει σε κίνδυνο αυτές τις αξίες. Συζήτησα πάρα πολύ και για άλλα θέματα περιβάλλοντος αυτές τις μέρες, όπως είναι το ζήτημα του αγωγού
Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη, που είναι επίσης ένα σημαντικό θέμα γιατί δεν επηρεάζει τοπικά μόνο τον νομό Εύρου, επηρεάζει ολόκληρη την περιοχή, επηρεάζει και τον νομό Ροδόπης, ιδίως αν η χωροθέτηση του αγωγού γίνει στα όρια ανάμεσα στους δύο νομούς. Και εξήγησα τις προηγούμενες μέρες και σε πολλούς συντρόφους ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι δεν αρκεί να συζητάμε για το αν θέλουμε ή δεν θέλουμε να γίνει ο αγωγός, αλλά και ποιες είναι οι προϋποθέσεις και για την προστασία του περιβάλλοντος και για την ανάπτυξη της περιοχής με την οποία πρέπει να υλοποιηθεί ένα τέτοιο έργο, εφόσον δεχτούμε τις γεωπολιτικές και ενεργειακές πλευρές αυτής της επέμβασης. Με την ευκαιρία όμως που ήμουν εδώ, μπόρεσα να συζητήσω και να δω πώς γίνεται δεκτό από όλους τους ανθρώπους που βρεθήκαμε αυτές τις μέρες και το γενικότερο όραμα που έχει το ΠΑΣΟΚ για την πράσινη ανάπτυξη. Ξέρετε, όταν ξεκίνησε να μιλάει ο Γιώργος Παπανδρέου για την πράσινη ανάπτυξη και το συζητούσαμε σε ομιλίες, σε συνεδριάσεις που κάναμε κλπ. Με διάφορους, μας κοιτούσαν σαν να λέμε κάτι πάρα πολύ ασυνήθιστο, κάτι πάρα πολύ πρωτόγνωρο. Υπήρξαν μέχρι και διάφορες συζητήσεις που προσπάθησαν να απαξιώσουν αυτό το όραμα. Εμείς επιμείναμε. Και γιατί επιμείναμε? Γιατί ξέρουμε πια ότι έχοντας μπει στον 21ο αιώνα, ξέροντας ότι ζούμε σε μια κατάσταση όπου πάρα πολλές παράμετροι γύρω μας αλλάζουν καθημερινά και δεν χρειάζεται να πάμε σε κάτι πολύ δύσκολο, να σας πω μόνο κάποια πράγματα που είναι γνωστά σε όλους. Η κλιματική αλλαγή που αλλάζει πολλά δεδομένα, αλλάζει το πώς θα είναι το κλίμα γύρω μας, το αν θα έχουμε ή δεν θα έχουμε υδάτινους πόρους, το αν θα έχουμε τις κατάλληλες συνθήκες για να είμαστε ένας από τους καλύτερους τουριστικούς προορισμούς, είναι μία από αυτές. Το ζήτημα της παγκόσμιας μετανάστευσης, το ζήτημα των τροφίμων, της ασφάλειας και της ποιότητας των τροφίμων, όλα αυτά είναι πολύ σημαντικές παράμετροι. Το ζήτημα της ενεργειακής ασφάλειας και του ξανασχεδιασμού του ενεργειακού χάρτη σε όλο τον κόσμο, όλα αυτά είναι πράγματα που εμείς, σαν μια υπεύθυνη αυριανή κυβέρνηση, ξέραμε και βάλαμε στον συλλογισμό μας, γιατί πρέπει να έχουμε προβλέψει σε βάθος χρόνου, όχι 2 και 3 και 5 χρόνων, αλλά σε βάθος 10 και 20 χρόνων για το πού θέλουμε να πάει η Ελλάδα. Και ξέραμε ότι αυτά πρέπει να τα πάρουμε υπόψη μας για να σχεδιάσουμε υπεύθυνα το αύριο της Ελλάδας. Επιμείναμε λοιπόν σε αυτό το όραμα και στη συζήτηση για την πράσινη ανάπτυξη, γιατί εμείς θεωρούμε ότι αν δεν πάρουμε υπόψη μας αυτές τις παραμέτρους, ουσιαστικά δεν φέρνουμε καμία πραγματική υπηρεσία στον ελληνικό λαό. Και επιμείναμε σε αυτό το όραμα γιατί θεωρούμε ότι η πραγματική πόλη ανάπτυξης και το πραγματικό κεφάλαιο της Ελλάδας δεν είναι ούτε το να ξεπουλήσουμε τα φιλέτα, τα καλύτερα κομμάτια της Ελλάδας σε επενδυτές που θέλουν να κάνουν την ΑΕΒ επένδυση, το ΑΕΒ έργο, την ΑΕΒ κατασκευή, αλλά είναι τα πραγματικά μας κεφάλαια, αυτό το περιβάλλον που έχουμε, που είναι μοναδικό και πιστέψτε με, έχω γυρίσει σχεδόν όλο τον κόσμο χάρη στη δουλειά που κάνω για το περιβάλλον και νομίζω ότι αυτό που έχουμε στην Ελλάδα είναι ένα σπάνιο περιβάλλον, ένα σπάνιο τοπίο για το οποίο σας θυμίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στον κόσμο θέλουν να επισκεφθούν την Ελλάδα. Είναι το πολιτιστικό μας απόθεμα και η ιστορία της Ελλάδας, η οποία είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο. Θα σας πω μόνο αυτό, ότι κάποια φορά βρέθηκα στην Ιαπωνία, στην πόλη του Κιώτο, για προφανείς λόγους, και με κάποιον άνθρωπο που συνάντησα σε ένα κατάστημα Ιάπωνα, όταν του είπα ότι είμαι Έλληνας, τον είδα να κοιτάζει με δέος, μια χώρα που έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορία, η Ιαπωνία, και να λέει «Α, είσαι από τη χώρα που έχει γεννήσει την ιστορία», το οποίο θεωρώ ότι μοιράζεται πάρα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου. Και βέβαια πάνω απ' όλα έχουμε το ίδιο το ανθρώπινο δυναμικό της Ελλάδας. Το όραμα μας λοιπόν για μια πράσινη ανάπτυξη λέει τι? Ότι υπάρχει αυτό το τρίπτυχο που θέλει να βασίσει το αύριο της Ελλάδας σε μια διαφορετική μορφή ανάπτυξης που πατάει πάνω στους περιβαλλοντικούς πόρους, στο φυσικό περιβάλλον και τις αξίες που έχει η φύση και το περιβάλλον της Ελλάδας, στον πολιτισμό της Ελλάδας και στις ανθρώπινες δυνατότητες και δεξιότητες που θέλουμε να αναδείξουμε. Για να το κάνουμε αυτό, έχουμε δεσμευτεί ότι αυτές οι τρεις αξίες πρέπει να διατρέχουν το σύνολο των παραγωγικών δομών και των παραγωγικών πολιτικών της χώρας. Το περιβάλλον δεν μπορεί να είναι μια πολιτική που βρίσκεται ξεχωριστά από τη γεωργική ανάπτυξη. Δεν μπορεί να είναι μια πολιτική που βρίσκεται ξεχωριστά από την μεταποίηση, που βρίσκεται ξεχωριστά από τις μεταφορές, από την ενέργεια. Και αυτό θέλουμε να το κάνουμε όχι μόνο σαν μια σκέψη που είναι, σαν μια σκέψη που είναι θολή στο μυαλό μας, αλλά ξέρουμε ακριβώς πώς μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Γι' αυτό έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις για την ενεργειακή πολιτική αυτής της χώρας, για παράδειγμα. Έχουμε πει ότι στην Ελλάδα εμείς θέλουμε να αναπτύξουμε σαν προτεραιότητες την εξοικονόμηση ενέργειας, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας με αιωλικά πάρκα, με φωτοβολταϊκά, με την αξιοποίηση της γεωθερμίας και στη συνέχεια να δούμε ποιοι άλλοι πόροι είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να έρθουν. Αλλά αυτό είναι μια απάντηση που δίνουμε υπεύθυνα και όχι απλώς λέγοντας όχι στο λιθάνθρακα ή όχι στο ένα ή στο άλλο. Προτείνουμε μια διαφορετική λύση που θα δημιουργήσει θέσεις εργασίας και εισοδήματα. Αντίστοιχα, στον χώρο της γεωργίας, στον χώρο της αγροτικής παραγωγής,
Έχουμε πει ότι η Ελλάδα έχει κλειδωθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό σε ένα αναπτυξιακό μοντέλο του γεωργικού χώρου που ακολούθησε μια πολιτική των επιδοτήσεων που οδήγησε τους αγρότες πολλές φορές σε μια στρεβλή ανάπτυξη, σε μια ανάπτυξη που έχει χρησιμοποιήσει με λάθος τρόπο τους υδάτινους πόρους, τα εδάφη κλπ. Οδηγώντας τους στο αδιέξοδο που βιώνουν σήμερα, που είναι ότι δεν μπορούν να διαθέσουν τα προϊόντα τους ή να ανταπεξέλθουν στο κόστος παραγωγής. Η Ελλάδα έχει έναν άλλο δρόμο που μπορεί να ακολουθήσει. Η Ελλάδα είναι η χώρα που βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της παραγωγής των προϊόντων της μεσογειακής δίαιτας και των προϊόντων ποιότητας, τα οποία μπορούν να πετύχουν πολύ μεγαλύτερη διείσδυση στις διεθνείς αγορές και πολύ μεγαλύτερες τιμές. Αυτό που χρειάζεται και είναι η πρόταση που έχει κάνει το ΠΑΣΟΚ ήδη, που έχει κάνει ο πρόεδρός μας ο Γιώργος Παπανδρέου, είναι να προχωρήσουμε σε ένα καινούργιο μοντέλο αγροτικής ανάπτυξης με τις επενδύσεις που χρειάζονται οι Έλληνες αγρότες και στο χωράφι και στα δίκτυα υποδομής, με τις επενδύσεις και τη στήριξη που χρειάζονται για συνεταιριστικά κινήματα τα οποία μπορούν να προωθήσουν τα προϊόντα τους και με την εκπαίδευση και με την δυνατότητα που θα πρέπει να τους δοθεί για την αναδιάρθρωση των καλλιεργειών, ώστε να στραφούν σε αυτά ακριβώς τα προϊόντα ποιότητας που θα μπορούν να αναδείξουν την πραγματική δυναμική της ελληνικής γεωργίας. Το ίδιο ισχύει και για πολλούς άλλους τομείς. Δεν μπορώ και δεν νομίζω ότι έχουμε τον χρόνο να μπω σε λεπτομερή ανάλυση του κάθε τομέα της πράσινης ανάπτυξης. Όμως θέλω να σας πω ότι ο τρόπος με τον οποίο το προσεγγίζουμε στο ΠΑΣΟΚ είναι ένας τρόπος που έχει πολύ βάθος και πάρα πολλή δουλειά πίσω του. Όταν ξεκινήσαμε με την εντολή του Προέδρου μας, του Γιώργου Παπανδρέου, να αναπτύξουμε αυτό το κεφάλαιο της πράσινης ανάπτυξης, δεν έγινε αυτή η προσπάθεια ούτε από μένα μόνο, ούτε από 2-3 ανθρώπους του ΠΑΣΟΚ. Έγινε εμπλέκοντας στη συζήτηση όλους τους ανθρώπους που έχουν να κάνουν με το ΠΑΣΟΚ. Θυμίζω ότι ήδη στο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ υπήρχε μια μεγάλη συζήτηση γι' αυτό. Έχουμε εμπλέξει καθηγητές πανεπιστημίου, ανθρώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης και σήμερα έχουμε πια ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα και μια ολοκληρωμένη πρόταση για το πώς θα γίνει. Η επόμενη φάση είναι ότι οργανώνουμε, σύντομα ξεκινάμε την οργάνωση αυτών των τοπικών περιφερειακών ημερίδων για να συζητήσουμε σε συγκεκριμένη βάση σε σχέση με τη γεωργία, με τον τουρισμό, με την αγροτική ανάπτυξη, με την ανάπτυξη της ενέργειας σε κάθε περιοχή για το πώς μπορεί αυτό το μοντέλο να υλοποιηθεί και πώς αυτό θα αποτελέσει το μπούσουλα για να μπορέσουμε να πάμε σε ένα νέο χωροταξικό σχεδιασμό που είναι δέσμευσή μας ότι θα κάνουμε, σε ένα νέο σχεδιασμό για την αξιοποίηση του 4ου κοινωνικού πλαισίου στήριξης κλπ. Αυτό το όραμα είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί θα πάρει την Ελλάδα από το χτες και θα την πάει στο αύριο. Γιατί η Ελλάδα έχει πληρώσει πολύ ακριβά το ότι έμεινε προσκολλημένη σε ένα αναπτυξιακό μοντέλο που οδήγησε στην απαξίωση των φυσικών πόρων και ουσιαστικά έκανε τους Έλληνες να απομακρυνθούν και από την παραγωγή αλλά και από την ποιότητα. Η στροφή μας λοιπόν σε αυτή την ποιότητα είναι πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία και νομίζω ότι αυτό είναι το βασικότερο που έχει μαζί με την αναδιάρθρωση του κράτους το ΠΑΣΟΚ να προσφέρει. Ο στόχος μας είναι να αλλάξουμε σελίδα στην Ελλάδα. Γιατί ξέρουμε ότι η σελίδα και μάλιστα ο επίλογος αυτής της σελίδας που γράφεται σήμερα από την κυβέρνηση Καραμανλή είναι ένας πικρός επίλογος. Είναι μια χώρα που έχει ό,τι χρειάζεται για να είναι μια πλούσια, μια ευημερούσα χώρα, μια χώρα με πολίτες που θέλουν και μπορούν να είναι ευτυχισμένοι, μπορούν να ζουν σε καλές συνθήκες και δυστυχώς ζουν σε συνθήκες ανασφάλειας και αβεβαιότητας για το αύριο. Είναι μια χώρα που σήμερα έχει φτάσει σε μια απαξίωση των θεσμών. Και αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε είναι να συνεργαστούμε με όλους τους Έλληνες και αυτό ακριβώς κάνουμε με την παρουσία μας σε κάθε τόπο για να μπορέσουμε να πάμε σε ένα καινούριο αύριο. Μέσα σε αυτό, και θέλω να κλείσω με αυτό, είναι και μια πολύ μεγάλη ανάγκη την οποία δεν μπορούμε ούτε εγώ μόνο σαν πολιτικός εκπρόσωπος του κόμματος, ούτε οι συνάδελφοί μου οι βουλευτές, ούτε μόνο οι άνθρωποι των ομαρχιακών, αλλά όλοι μαζί οι άνθρωποι που πιστεύουμε σε ένα καινούριο όραμα στο ΠΑΣΟΚ, να εξηγήσουμε ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Ότι εμείς στο ΠΑΣΟΚ έχουμε ένα διαφορετικό όραμα και έχουμε καταλάβει ποιες είναι οι προκλήσεις του μέλλοντος, του κοντινού μας μέλλοντος και ότι δυστυχώς ή ευτυχώς για τον κύριο Καραμανλή δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Και λέω ευτυχώς γιατί πιθανώς και εκείνος να θέλει να απαλλαγεί πλέον από τη δυσκολία του να μπορεί να κυβερνήσει μια χώρα. Όμως δεν είμαστε όλοι ίδιοι, γιατί εμείς βλέπουμε τα πράγματα διαφορετικά, γιατί έχουμε αντιπροτάσεις, γιατί ξέρουμε πώς θα προχωρήσουμε στην ίδια διαφορετική σελίδα ανάπτυξης και αυτό πρέπει να το λέμε κάθε φορά. Και το ίδιο ισχύει και για τους αγαπητούς φίλους από την πλευρά της αριστεράς, οι οποίοι ωφελούνται από το να παρουσιάζουν την εικόνα και το ψευτοδίλημμα ότι είμαστε όλοι ίδιοι. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Και μάλιστα εμείς έχουμε πει ότι έχουμε ένα διαφορετικό όραμα το οποίο θα μπορέσει να προσεγγίσει και τις ιδέες αυτών των φίλων της αριστεράς που θέλουν να το κάνουν, αρκεί και οι ίδιοι να αναλάβουν την ιστορική ευθύνη, να καταλάβουν ότι υπάρχει σημείο προσέγγισης με μια αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ αύριο. Θέλω λοιπόν και πάλι να σας ευχαριστήσω κλείνοντας εδώ την ομιλία μου. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι η τελευταία φορά που βρίσκομαι εδώ στην περιοχή της Ροδόπης, του Εύρου και αύριο της Ξάνθης και της Δράμας, ελπίζω πολύ σύντομα, για να συζητήσουμε αυτές τις ιδέες για την πράσινη ανάπτυξη.
Θέλω να σας πω ότι για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό και για το ΠΑΣΟΚ συνολικά να πάρουμε αυτές τις αρχές της πράσινης ανάπτυξης και να τις οδηγήσουμε σε μια λεπτομερή ανάλυση για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε τον χρόνο από τώρα μέχρι να εκλεγούμε αυριανή κυβέρνηση, να έχουμε προετοιμαστεί για το πώς θα υλοποιήσουμε αυτό το πρόγραμμα. Και θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι για την παρουσία σας. Ο αγώνας που έχουμε από τώρα μέχρι τις εκλογές, που είμαι βέβαιος ότι δεν θα αργήσουν, είναι σημαντικός. Είναι πολύ ισχυρός αγώνας και πρέπει όλοι να δώσουμε αυτόν τον αγώνα μαζί. Είμαστε η αυριανή κυβέρνηση, αλλά πρέπει να είμαστε μια κυβέρνηση που έχει απαντήσει όλες αυτές τις ερωτήσεις και έχει τους Έλληνες μαζί της για να σηκώσουμε όλοι μαζί τα μανίκια και να χτίσουμε την καινούργια Ελλάδα του αύριο. Και πάλι σας ευχαριστώ.